Κλείσε απαλά τα μάτια σου και εστίασε στην αναπνοή σου. Πάρε μια αργή, βαθιά εισπνοή και εκπνοή. Άλλη μία. Και άλλη μία. Εισπνοή. Και εκπνοή. Συνέχισε με βαθιές και αργές αναπνοές. Καθώς εισπνέεις, χαλαρώνεις όλο και περισσότερο. Και καθώς εκπνέεις, αποβάλλεται όλη η ένταση από το σώμα σου. Να ξέρεις ότι αυτή η στιγμή είναι μόνο δική σου. Μια στιγμή επιστροφής στον αληθινό σου εαυτό. Καθώς συνεχίζεις να αναπνέεις αργά και βαθιά, νιώσε ότι το σώμα σου χαλαρώνει όλο και περισσότερο. Χαλαρώνουν τα μάτια σου, τα μάγουλά σου, το στόμα, το σαγόνι, όλο το πρόσωπο, όλο το κεφάλι. Ο λαιμός, οι ώμοι, τα χέρια μέχρι τις άκρες των δαχτύλων. Το στήθος σου, η περιοχή της καρδιάς, το στομάχι, η κοιλιά, όλος ο κορμός σου μέχρι τη βάση της σπονδυλικής στήλης, τα πόδια μέχρι τις πατούσες και τις άκρες των δαχτύλων. Συνεχίζεις να αναπνέεις βαθιά και αργά και κάθε αναπνοή σε οδηγεί βαθύτερα μέσα σου. Φαντάσου τώρα ότι περπατάς σε ένα πανέμορφο μονοπάτι. Ο αέρας είναι καθαρός. Το φως του ήλιου αγγίζει απαλά το πρόσωπό σου. Με κάθε βήμα αισθάνεσαι όλο και πιο ανάλαφρος, ανάλαφρη. Όλο και πιο ήρεμος, ήρεμη. Όλο και πιο δυνατός, δυνατή. Και στο τέλος του μονοπατιού
βλέπεις μία μορφή. Καθώς πλησιάζεις όλο και περισσότερο, καταλαβαίνεις ότι είσαι εσύ. Η καλύτερη εκδοχή του εαυτού σου. Ο μελλοντικός σου εαυτός που είναι και έχει όλα όσα τώρα επιθυμείς. Η εκδοχή σου που τα έχει ήδη καταφέρει. Παρατήρησε τον εαυτό σου. Πώς στέκεται. Πώς αναπνέει. Πώς χαμογελά. Υπάρχει μέσα του απόλυτη σιγουριά και ηρεμία. Μια βαθιά αυτοπεποίθηση που δεν χρειάζεται επιβεβαίωση από κανέναν. Αυτός ο άνθρωπος γνωρίζει ποιος είναι. Ξέρει την αξία του. Αγαπά τον εαυτό του βαθιά και ολοκληρωτικά. Σέβεται και εκτιμά απεριόριστα τον εαυτό του και εμπιστεύεται τη ζωή. Πλησίασέ τον και καθώς οι δυο σας συναντιέστε, εκείνος χαμογελά. Ανοίγει τα χέρια του. Τα ανοίγεις κι εσύ για να τον υποδεχτείς. Αγκαλιάζεστε και γίνεστε ένα. Δεν υπάρχει πια απόσταση. Δεν υπάρχει παλιός και νέος εαυτός. Έχετε γίνει ένα. Είσαι ήδη αυτός ο άνθρωπος. Νιώσ' το και απόλαυσέ το. Νιώσε την ηρεμία, τη σιγουριά, την αγάπη και την πίστη για τον εαυτό σου. Πες τον εαυτό σου και άκουσέ το καλά. Από αυτή τη στιγμή επιτρέπω στον εαυτό μου να αναγνωρίζει την αξία του. Επιτρέπω στον εαυτό μου να πιστεύει στις δυνατότητές του. Επιτρέπω στον εαυτό μου να ενεργεί με θάρρος. Επιτρέπω στον εαυτό μου να μαθαίνει από κάθε εμπειρία. Κάθε μέρα εξελίσσομαι. Κάθε μέρα δυναμώνω. Κάθε μέρα πλησιάζω περισσότερο στους
στόχος μου. Ο νους μου συνεργάζεται μαζί μου. Οι σκέψεις μου υποστηρίζουν την ανάπτυξή μου. Οι αποφάσεις μου είναι ξεκάθαρες. Οι πράξεις μου είναι σύμφωνες με τις αξίες μου. Εστιάζω στις δυνατότητές μου που είναι απεριόριστες. Αναγνωρίζω τις ευκαιρίες. Δημιουργώ συνήθειες που με οδηγούν εκεί που θέλω να φτάσω. Αγαπώ τον εαυτό μου. Με αγαπάω. Με σέβομαι. Με εμπιστεύομαι. Είμαι αρκετός. Αρκετή. Είμαι ικανός. Ικανή. Είμαι άξιος. Άξια. Αξίζω να εξελίσσομαι. Αξίζω να πετυχαίνω. Αξίζω να ζω μια ζωή με νόημα. Και αρχίζω να ζω τη ζωή που μου αξίζει. Φαντάσου τώρα τον εαυτό σου 6 μήνες από σήμερα. Περπατάς διαφορετικά. Μιλάς διαφορετικά. Σκέφτεσαι διαφορετικά. Οι άνθρωποι το παρατηρούν. Η ενέργειά σου εμπνέει. Οι πράξεις σου δημιουργούν αποτέλεσμα. Κάθε μικρό βήμα σε οδηγεί σε μεγαλύτερες επιτυχίες. Και κάθε επιτυχία ενισχύει ακόμα περισσότερο την πίστη στον εαυτό σου. Πάρε μια βαθιά εισπνοή και νιώσε αυτή τη νέα ταυτότητα να εγκαθίσταται μέσα σου. Δεν είναι κάτι που θα αποκτήσεις. Είναι κάτι που επιλέγεις να εκφράζεις από σήμερα. Κάθε σκέψη, κάθε επιλογή, κάθε πράξη. Όλα σε φέρνουν πιο κοντά στην καλύτερη εκδοχή του εαυτού σου. Και όταν ανοίξεις τα μάτια σου, πάρε μαζί σου αυτή την αίσθηση, γιατί η αλλαγή ξεκινά από μέσα. Και κάθε μέρα, με συνέπεια και δράση, μπορείς να καλλιεργείς τον άνθρωπο που θέλεις να γίνεις. Στην πραγματικότητα, τον άνθρωπο που είσαι ήδη. Πάρε μια βαθιά αναπνοή και
ξεκίνα να επιστρέφεις στο σώμα σου. Βαθιά εισπνοή και εκπνοή. Πέντε, 4, 3, 2, 1. Μπορείς να ανοίξεις τα μάτια σου. Ένα νέο, όμορφο ταξίδι ζωής μόλις ξεκίνησε. Ετοιμάσου να ζήσεις ως η καλύτερη εκδοχή του εαυτού σου. Είναι σίγουρο ότι θα γίνει, αν δεν έχει ήδη γίνει. Ξεκίνα να ζεις τη ζωή που σου αξίζει από εδώ και τώρα.